Ευχόμαστε να πάτε πάρα πολύ καλά, να εκπληρωθεί το όνειρό σας και με το καλό να γίνετε αντικείμενο προσέλκυσης υψηλών παικτών, είτε να μπει κάποιος συμμετοχικά στην επιχείρησή σας, είτε, γιατί όχι, να έχετε και μια πρόταση εξαγοράς και μετά εσείς θα αποφασίσετε τι θα κάνετε. Και μακάρι να υπάρχει και πεδίο, δεν ξέρω τι γίνεται σε άλλες χώρες ευρωπαϊκές, να ανοιχτείτε και εκτός συνόρων. Είναι στα σχέδιά μας. Θέλουμε στην αρχή, εντάξει, είναι κάτι λίγο πιο μακροπρόθεσμο αυτή τη στιγμή. Θέλουμε πρώτα να μπορέσουμε να κάνουμε τα πρώτα μας βήματα στην Ελλάδα, να δούμε ότι έχει νόημα γενικότερα το αντικείμενό μας και στη συνέχεια το έχουμε ψάξει. Έχουμε δει ότι στις περισσότερες χώρες δεν έχουμε βρει κάτι αντίστοιχο. Γενικότερα δεν έχουμε βρει κάτι αντίστοιχο ίδιο με αυτό το οποίο ξεκινήσαμε εμείς. Οπότε είναι στα μελλοντικά μας σχέδια η επέκταση και στο εξωτερικό. Και γιατί όχι, εφόσον δούμε ότι είναι κάτι το οποίο έχει ζήτηση και λειτουργεί όμορφα και ωραία, να αναζητήσουμε και χρηματοδότηση για να μεγαλώσουμε πολύ περισσότερο και να φύγουμε από τα ελληνικά σύνορα. Σας ευχαριστούμε πολύ για τη συζήτηση, κύριε Πέτρου. Να είστε καλά.